Σήμερα έχουμε Dual Zone Medial Player. Είναι ένα car player που χρησιμοποιείται στα λεωφορεία, έχει μικρόφωνο, είσοδο-έξοδο AV και ξεχωριστές επιλογές για οδηγό και επιβάτες. Μπορεί δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ο οδηγός να ακούει ράδιο και οι επιβάτες να ακούν μια ταινία που παίζει. Είναι το Actia ACT 550 και λειτουργεί, όπως βλέπουμε, με 12 και 24V. Σήμερα θα ξεφύγουμε από τα 230V που κάνω συνήθως στις επισκευές μου και θα μπορούμε να αγγίξουμε άφοβα όλη την πλακέτα, γιατί θα του δώσουμε 12V μόνο. Το πρόβλημα του συγκεκριμένου είναι ότι ανοίγει ανάφωτισμός, αλλά η οθόνη είναι πολύ αχνή, δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου και κάνει και κάποιες διακοπές στο ραδιόφωνο και μετά από λίγο κλείνει κιόλας. Πριν το ανοίξω, φυσικά, φαντάστηκα ότι θα έχει μέσα πολλούς DC-DC converter. Παλιά αλλάζαμε τις τάσεις με διακοπτάκια. Τώρα τα DC-DC converter δεν τον νοιάζει τι είσοδο θα πάρει, θα βγάλει σταθερά την έξοδο που του έχουμε ρυθμίσει. Και οι πρώτες μετρήσεις φυσικά θα γίνουν στο τροφοδοτικό, αφού δεν είναι ένα το πρόβλημα που έχει και το μόνο κοινό που έχουν όλες οι βαθμίδες είναι το τροφοδοτικό. Θα ξεκινήσω με τις μετρήσεις αυτό απάνω. Λοιπόν, εδώ είναι. Βλέπετε εδώ παίρνει την είσοδο 12 ή 24V και εδώ είναι το ολοκληρωμένο ένα DC-DC converter, το οποίο βάζει τάση προφανώς στα 12V και δίπλα βλέπουμε ότι έχει και άλλα τα οποία κάνουν υποβιβασμό σε μικρότερες τάσεις. Είναι όπως σαν να βλέπουμε μια πλακέτα ενός λάπτοπ με πολλά DC-DC converter μέσα και πολλές τάσεις. Για τις μετρήσεις μου δεν θα χρησιμοποιήσω πολύμετρο, θα χρησιμοποιήσω τον παλμογράφο. Με έχει βολέψει πάρα πολύ αυτό το όργανο, αμπεροτσμπίδα, πολύμετρο και παλμογράφος. Και πάμε να δούμε την πρώτη μέτρηση στην είσοδό μας. Του έχω δώσει 12V εγώ είσοδο. Θα βάλω μια γύρωση πάνω στο ασί. Έτσι, και με το συν μόνο θα μετράω. Έχουμε είσοδο. Τσάφω την πυκνοτή απάνω. Βλέπουμε ότι έχει 11,5V. Ευθεία γραμμή. Ripple τίποτα. Μια χαρά. Πάμε να κάνουμε μια δεύτερη μέτρηση στον επόμενο πυκνοτή. Βλέπουμε ότι εδώ έχει 10,7V. Χωρίς ripple, είναι σωστή και αυτή η τάση. Να δούμε και σε ένα άλλο πυκνοτή. Βλέπουμε ότι όλες οι τάσεις είναι κοντά στα 12V. Είναι λογικό, αφού του έχω δώσει 12V είσοδο. Και αν μετρήσουμε και πάνω στο regulator που είναι εδώ δίπλα, λογικά θα βρούμε τη χαμηλότερη τάση, το 5V. Εδώ ακριβώς. 5,2V βλέπουμε εδώ, χωρίς ripple, όλα καλά. Και το πάνω πλακετάκι παίρνει από ένα άλλο DC-DC converter εδώ κάτω, το οποίο θα μετρήσω και εδώ την έξοδό του. Και, τι βλέπουμε εδώ, RMS 5V, αλλά ripple στο Θεό. Κοιτάξτε εδώ, τι γίνεται. Αυτό σημαίνει έλλειψη εξομάλυνσης, ο πυκνοτής είναι off μάλλον. Θα αλλάχτεί δηλαδή σίγουρα. Να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Έτσι, αυτό το πυκνοτάκι, βλέπετε εδώ πέρα το πινιάκι του DC-DC converter, πάει στο πυκνοτή και έχουμε αυτή εδώ την ένδειξη. Έτσι, αν μετρήσουμε με ένα πολύμετρο απλό, θα βλέπαμε 5V, θα λέγαμε είμαστε OK, αλλά στην πραγματικότητα βλέπετε εδώ τι γίνεται. Περίμενα να σου βάλω και το πολύμετρο να το δεις. Λοιπόν, 4,4V το πολύμετρο, σταθερότατη τάση, έτσι. Αλλά κατά βάθος το ripple είναι στο Θεό. Και αυτό μόνο ο παλμογράφος μπορεί να το δείξει. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Ωραία. Πάμε για αλλαγή του πυκνοτή. Δεν έχω SMD πυκνοτή, θα χρησιμοποιήσω έναν κανονικό. Πιστεύω να καταλαβαίνετε τώρα γιατί λέω ότι δεν είναι δυνατόν να ξεκολλήσουμε όλους τους πυκνοτές από πάνω από μια συσκευή για να τους μετρήσουμε έναν. Ένα καπασιτόμετρο ή ένα ESR meter δεν πρόκειται ποτέ να σας λύσει τα χέρια. Αν δεν ξέρετε να δουλεύετε ένα παλμογράφο, οι μετρήσεις γίνονται υποτάση, πιο πολλές, για να βρούμε τη βλάβη. Επενδύστε λίγο χρόνο, κάντε κάποιες δοκιμές, να μάθετε να δουλεύετε τον παλμογράφο. Για να αγοράσετε ένα παλμογράφο είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι η τιμή του πολύ χαμηλή. Δεν χρειάζεται να πάρετε ένα super wow παλμογράφο και οι απλοί κάνουν δουλειά για αυτές τις απλές επισκευές. Αν θέλετε, δείτε στην περιγραφή, θα έχω κάποιες προτάσεις παλμογράφων αν θέλετε να αγοράσετε.
Και ξεκινήστε από τέτοιες συσκευές που δουλεύουν με 12, 24 βολτ. Δεν χρειάζεται να πάμε στα 230 βολτ κατευθείαν, που εκεί ο παλμογράφος θέλει λίγο περισσότερη προσοχή. Έχω ξαναπεί, αν έχετε γνώσεις στα παλμοτροφοδοτικά, ξέρετε να δουλεύετε ένα παλμογράφο και ένα πολύμετρο, μπορείτε να επισκευάσετε μια μεγάλη γκάμα ηλεκτρονικών συσκευών. Λίγο διάβασμα, λίγη εξάχυση και θα δείτε ότι μπορείτε να κάνετε πάρα πολλές επισκευές. Λοιπόν, ο απεικονατής μπήκε απάνω και πάμε για δοκιμή. Μπουτάρι, βλέπετε εδώ πέρα, θα δίνει το λαμπάκι και εδώ είμαστε. Άνοιξε το μηχάνημα, φανήκαν τα γράμματα, βλέπετε εδώ τι γίνεται. Θα κάνω δοκιμές φυσικά να δω αν έχει άλλο θεματάκι. Αλλά την πρώτη βλάβη τη λύσαμε. Δεν νομίζω δηλαδή να έχει και άλλη, αυτή πρέπει να είναι. Και πάμε να το δούμε και με το παλμογράφο τι βγάζει τώρα, τι τάση θα έπρεπε να μου βγάλει κανονικά. Βλέπετε εδώ, 5 βολτ, ευθεία γραμμή, ούτε ripple ούτε τίποτα. Έτσι έπρεπε να δείχνει από την αρχή. Είδα τη διαφορά με το παλμογράφο. 5 βολτ με τα 5 βολτ που έδειχνε το πολύμετρο μου. Αυτή ήταν η επισκευή. Κάτω στην περιγραφή θα βρείτε χρήσιμες πληροφορίες για το βίντεο όπως και το φυσικό κατάστημα στην Κρήτη. Ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.